Για χαρά, μπορούμε να δούμε λίγο την ανάρτηση, μάλλον θέλει αέρα. Το ντρόπερ δεν ξέρω, δεν δουλεύει και πολύ καλά. Και οι ταχύτητες λίγο κάνουν κάτι κρακ-κρακ. Τώρα κρακ-κρακ, κρουκ, δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Θα τα δούμε όλα. Πειράζει να κάτσω εδώ. Όχι, όχι, ελάτε. Περνάτε λίγο έξω, σας παρακαλώ, να το Α, δω. με συγχωρείτε, νόμιζα ότι θα καθόμουν εδώ. Οπ, δεν είπαμε έξω. Α, ναι, sorry. Θα έρθετε για δουλειά. Έτοιμο και τον τρόπερ πως. Είχατε πειράξει λίγο την τάση της ντίζας παραπάνω και δεν στεκόταν. Στο chat GPT που διάβασα είπε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Τι κάνουμε τώρα εκεί, μεγάλε? Κοιτάμε να καλυμπράρουμε λίγο τον ήχη, γιατί μάλλον, από ό,τι βλέπω, πρέπει να έχετε πέσει. Εγώ. Ναι. Δεν είσαι καλά, σου. Είμαι πάρα πολύ καλός. Πρώτη φορά σας ξανασυμβαίνει μάλλον, ναι. Πόσα κιλά είστε? 79. Άντε να είμαι 82. Τι κάνουμε εκεί τώρα, γιατί τι, θα βάλουμε αέρα? Θα βάλουμε για 82. Βάλε λίγο, γιατί μπορεί να έχω πάρει, να έχω πάει 86. Μας τώρα είμαστε έτοιμοι, εντάξει, τελειώσαμε. Ναι. Για φέρ το έξω να το δούμε τώρα, να το κάνουμε μια βόλτα. Ορίστε. Να είσαι καλά, Να φίλε. είστε καλά. Καλά, τέλος πάντων. Τσάμπα το 20.